Αυτά τα χέρια με κράτησαν όταν δεν ήξερα να περπατάω και ακόμα με κρατούν χωρίς να φαίνεται. Χέρια που κουράστηκαν αλλά ποτέ δεν σταμάτησαν να δίνουν. Μέσα σε αυτά τα χέρια έμαθα τι σημαίνει αγάπη. Χέρια που φρόντισαν, που αγκάλιασαν, που θεράπευσαν, χωρίς να ζητήσουν τίποτα. Χέρια που μαγείρεψαν, καθάρισαν, δούλεψαν, αλλά πάνω απ' όλα αγάπησαν. Δεν είναι απλά χέρια, είναι το πιο ασφαλές μέρος που γνώρισα. Για όλα όσα έκανες και για όλα όσα δεν είδα ποτέ μου. Σ' αγαπώ, μαμά.